Το ChatGPT προσαρμόζει το ύφος και την εξειδίκευση των απαντήσεών του με βάση το ρόλο που του δίνεις. Όταν καθορίζεις από ποια οπτική γωνία πρέπει να απαντήσει, λαμβάνεις πολύ πιο σχετικές και χρήσιμες πληροφορίες. Αλλά τι σημαίνει από ποια οπτική γωνία? Θες να σου απαντήσει το ChatGPT σαν γιατρός? Θες να σου απαντήσει σαν Human Resource Manager, σαν Copywriter? Αυτό πολύ γενικά. Σε αυτό το μάθημα αναλυτικότερα θα δούμε πώς ο καθορισμός ρόλου επηρεάζει τις απαντήσεις του ChatGPT, παραδείγματα σωστής και λανθασμένης χρήσης των role-based prompts, πώς να επιλέγεις τον κατάλληλο ρόλο για κάθε ανάγκη. Ας δούμε λοιπόν ένα-ένα τα παραδείγματα και στην πράξη. Πάμε να ξεκινήσουμε από μια πληροφορία που θέλουμε σχετικά με τις ημικρανίες. Το σωστό prompt, ας γυρίσουμε στην οθόνη, να το δούμε. Το σωστό prompt είναι: υποδίσου έναν έμπειρο γιατρό και εξήγησε τι είναι η ημικρανία σε έναν απλό πολίτη. Όταν πατήσουμε το Enter, εδώ είναι μια ιδιότητα, το συναντάμε πρώτη φορά, είναι μια ιδιότητα που το ChatGPT μπορεί να μας απαντήσει με δύο τρόπους και αναλόγως ποιον θα διαλέξουμε, έτσι θα συνεχίσει να μας απαντάει. Πολλές φορές το κάνει αυτό, δεν είναι κάτι πολύ σοβαρό, μπορούμε να διαλέξουμε οποιαδήποτε από τα δύο, συνήθως μοιάζουν αρκετά. Ας διαλέξουμε αυτό για να προχωρήσουμε στο μάθημα. Εδώ λοιπόν μας λέει το ChatGPT, ας το εξηγήσουμε όσο πιο απλά γίνεται. Καλησπέρα, είμαι γιατρός, θα σας εξηγήσω τι είναι η ημικρανία. Δεν είναι αυτή η πρόταση, ο ρόλος, επειδή μας είπε ότι είμαι γιατρός, θα σας εξηγήσω. Η ουσία είναι παρακάτω, το πώς το εξηγεί. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι μας λέει η ημικρανία είναι ένας τύπος πονοκεφάλου, αλλά όχι ένας απλός πονοκέφαλος. Εδώ μας εξηγεί πώς μοιάζει, πόσο κρατάει, τι την προκαλεί, αν είναι σοβαρό ή όχι, αν υπάρχει θεραπεία. Και μας προτείνει, και αυτό είναι πολύ καλό, ότι αν έχετε τέτοια συμπτώματα είναι καλό να τα συζητήσετε με γιατρό για να γίνει σωστή διάγνωση και να βρείτε την κατάλληλη αντιμετώπιση. Από εδώ και πέρα, ως συνήθως, μου προτείνει να συνεχίσουμε τη συζήτηση. Αυτό είναι ένα σωστό prompt. Δώσαμε ρόλο. Ποιο θα ήταν το λάθος prompt? Το λάθος prompt θα ήταν να γράφαμε γενικά «πες μου για την ημικρανία». Επειδή δεν ορίζουμε ρόλο, θα πάρουμε μια απάντηση, πιθανότατα θα είναι σωστή, αλλά θα είναι πολύ γενική. Πάμε στο δεύτερο παράδειγμα. Το δεύτερο παράδειγμα έχει να κάνει με Human Resource Manager. Πάμε να το δούμε. Ας ξεκινήσουμε νέα συνομιλία, νέο chat. Εδώ λοιπόν το prompt είναι: υποδίσου έναν HR Manager και γράψε μια περιγραφή εργασίας για θέση marketing. Αν πατήσουμε και εδώ το Enter, θα μας γράψει για πληροφορίες για να βάλουμε αγγελία, για παράδειγμα, για μια θέση ενός Human Resource Manager. Η περιγραφή της θέσης και όλη η δομή είναι όπως θα την έγραφε ένας Human Resource Manager. Και εδώ βλέπουμε ότι η δομή είναι αυτή που πρέπει να είναι. Έχουμε τα επιθυμητά προσόντα, έχουμε τι προσφέρουμε, έχουμε το κλείσιμο και στείλε μας το βιογραφικό σου κτλ. Μπορεί να το προσαρμόσει και σε συγκεκριμένο κλάδο, θα τα δούμε αυτά στη συνέχεια. Για την ώρα αυτό που θέλω να θυμάσαι είναι ότι δώσαμε ρόλο στο ChatGPT να είναι HR Manager και μας απάντησε αντίστοιχα και ανάλογα. Ποιο θα ήταν το λάθος? Το λάθος θα ήταν να γράψε μια περιγραφή θέσης εργασίας marketing. Δεν είναι στοχευμένο το prompt, άρα δεν θα είναι στοχευμένη και η απάντηση, από τη στιγμή που δεν δώσαμε ρόλο. Ο ρόλος είναι πολύ βασικό και χρησιμοποιείται στα περισσότερα από τα prompts που θα δείτε γενικότερα και από αυτά που θα φτιάχνετε και εσείς οι ίδιοι. Το τρίτο prompt. Να το κάνω επικόλληση, ας ανοίξω ένα νέο chat. Υποδίσου έναν Έλληνα δημιουργό κειμένου και έμπειρο copywriter και γράψε ένα διαφημιστικό σλόγγαν για ένα νέο προϊόν ελληνικού καφέ. Και εδώ η απάντηση θα είναι συγκεκριμένη.
ποιο θα ήταν το λάθος prompt. Να λέγαμε φτιάξε ένα σλόγγαν για καφέ. Δεν προσδιορίζουμε ότι μιλάμε σε copywriter, οπότε η απάντηση που θα πάρουμε θα είναι πιθανότατα σωστή, μπορεί να είναι και ωραία, αλλά θα είναι γενικότερη. Εδώ πέρα είναι πιο συγκεκριμένη. Μπορούμε να το δούμε και με τα μάτια μας. Το σλόγγαν είναι ελληνικός όπως πρέπει, μερακλείδικος, αληθινός, δικός μας. Και από εκεί και πέρα προτείνει να κάνουμε κάποιες αλλαγές πάνω σε αυτό το σλόγγαν αν δεν μας ικανοποιεί πλήρως. Τα συμπεράσματά μας από αυτό το μάθημα της ανάθεσης ρόλου είναι ότι το ChatGPT προσαρμόζει την απάντησή του ανάλογα με το ρόλο που του δίνεις. Αν δεν καθορίσεις ρόλο, οι απαντήσεις μπορεί να είναι γενικές και λιγότερο χρήσιμες. Χρησιμοποίησε ειδικούς ρόλους για πιο στοχευμένες και επαγγελματικές απαντήσεις. Στο επόμενο μάθημα θα δούμε πώς η σαφήνεια και η απλότητα στα prompts οδηγούν σε καλύτερες απαντήσεις και πώς να αποφεύγεις τα συνηθισμένα λάθη που κάνουν οι περισσότεροι.